Έχουμε τον κύριο Γιώργο Σινιώρη, ο οποίος είναι ο πρόεδρος της ΟΜΕ ΕΙΔΑΠ στη γραμμή, να μας πει, επειδή πολλά πράγματα λέγονται για το νερό στις περιοχές που έχουν πληγεί, αλλά και για τις γύρω, να μας βοηθήσει λίγο να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Ναι, καλησπέρα κύριε Νίκα. Καλά εσείς? Καλησπέρα και στους ακροατές σας. Είναι ασφαλές το νερό? Ναι. Πρώτα απ' όλα, έχει αποκατασταθεί το νερό στις... Κοιτάξτε κυρία Νίκα, παρότι η ΕΙΔΑΠ γνωρίζει ότι έχει κεντρικούς αγωγούς εκεί και δεν υδροδοτούν οι Δήμοι. Η ΕΙΔΑΠ έχει τους κεντρικούς αγωγούς και προμηθεύει τους Δήμους με το νερό της από τους κεντρικούς αγωγούς. Και από εκεί πέρα, Ναι, από εκεί πέρα μάλιστα είναι δημοτικό το δίκτυο. Όμως παρόλα αυτά, με ενέργειες άμεσες της διοίκησης, έχουμε προσφύγει σε ενέργειες να αποκαταστήσουμε τα αντλιοστάσια της περιοχής που είχαν πρόβλημα και λόγω της τεχνογνωσίας που έχουμε εμείς σαν εταιρεία ύδατος, η μεγαλύτερη στην Ελλάδα, πήγαμε, αποκαταστήσαμε τη ζημιά και αυτή τη στιγμή αυτό μπορούμε και κάνουμε συνεργεία δικά μας. Προσπαθούν, πηγαίνουν επί τόπου και παίρνουν δείγματα του νερού και τα στέλνουν στα χημεία μας και αναλύουν το νερό αν είναι σύμφωνα με τις διεθνείς προδιαγραφές. Και για το κομμάτι, και από το κομμάτι που δεν ευθύνεστε εσείς και είναι δημοτικό το δίκτυο. Δηλαδή από τη βρύση, του καταναλωτή παίρνετε δείγματα. Από τη βρύση του καταναλωτή. Επίσης, αυτό είναι υποχρέωσή μας, καθότι είμαστε εταιρεία νερού και σε μια δύσκολη συγκυρία πρέπει όλοι να βοηθήσουμε κατά ό,τι μπορούμε. Οι αναλύσεις μέχρι στιγμής τι λένε για το νερό? Έχουν δείξει ότι είναι, τα δείγματα έχουν δείξει ότι είναι σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Η ΕΙΔΑΠ και τα χημεία της είναι πιστοποιημένα με διεθνείς προδιαγραφές. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο νερό αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ. Άλλωστε, επίσημα σας μεταφέρω ότι και ο Διευθύνων Σύμβουλος, ο κ. Μπενίσης, βγήκε με δικιά του δημοσίευση και ανέλαβε την ευθύνη ότι πάμε και λέγουμε συνέχεια το νερό και είναι μια χαρά το νερό ποιοτικά. Υπήρξαν, όπως πρέπει δηλαδή. Όμως καταγγελίες, γι' αυτό σας παίρνουμε και τηλέφωνο σήμερα. Ναι. Μπορεί άνθρωποι δηλαδή να ανοίξαν τις βρύσες τους και να βγήκε περίεργο χρώμα νερού. Ναι, κάτι να έγινε. Ναι. Λόγω του, με συγχωρείτε. Να το εξηγήσουμε απλώς, γιατί μας ακούνε και άνθρωποι από αυτές τις περιοχές και τις ευρύτερες περιοχές. Γιατί θέλω να πω ότι ακόμα και αν κάποιος μένει σε ένα σπίτι που δεν έχει καεί, μένει λίγο πιο δίπλα ή λίγο πιο εκεί. Μπορεί να περνάει το νερό που βγαίνει σπίτι του ή να φοβάται ότι περνάει από περιοχές που έχουν καεί. Είναι πιο σύνθετο, φαντάζομαι, το πρόβλημα και οι απορίες του κόσμου είναι εύλογες. Σε αυτό υπάρχει μία απάντηση. Όταν υπάρχει σπάσιμο αγωγού, αυτό έγινε λόγω φυσικής καταστροφής. Αν βγήκε δηλαδή μαύρο το νερό από τη βρύση. Ναι, καταλάβατε. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα ότι εάν στο δίκτυο μέσα υπάρχει λόγω του σπασίματος κάποια υπολείμματα, είτε από λίγο χώμα είτε κάτι αυτό, πρέπει να αφήσουν και οι καταναλωτές να τρέξουν λίγο οι βρύσεις. Το ίδιο μας λένε και μας συμβουλεύουν και εμάς. Εγώ μιλάω σαν καταναλωτής τώρα, ότι πρέπει να αφήσουμε λίγο τη βρύση να τρέξει. Όταν λέτε λίγο, πόσο δηλαδή? Εντάξει, αφήνουμε για 5 λεπτά τη βρυσούλα ανοιχτή. Εγώ αυτό κάνω τουλάχιστον και στο σπίτι μου. Δηλαδή, ναι, αυτό κάνω και εγώ στο σπίτι μου, αλλά συνήθως δεν είναι καμένες οι περιοχές. Γι' αυτό τώρα έχουμε να κάνουμε με κάτι άλλο. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Απλώς, εάν δουν οι άνθρωποι ότι συνεχίζεται το θέμα, γιατί μπορεί να είναι τοπικό στις σωληνώσεις του σπιτιού τους, μπορεί να είναι κάτι που αφορά το γενικό, το κεντρικό αγωγό. Μάλιστα. Εάν δουν κάποια, καλό είναι να ειδοποιήσουν τους Δήμους άμεσα για να παρέμβει είτε η ΕΙΔΑΠ είτε οι Δήμοι με τις αρμόδιες υπηρεσίες τους να κάνουν δειγματοληψία και σε αυτό το νεράκι. Το σωστό που είναι να γίνει είναι αυτό. Δηλαδή, οι άνθρωποι να ζητήσουν, εάν δουν ότι συνεχίζει το πρόβλημα, γιατί λογικά, αν είναι κάποιο πρόβλημα ανεπαίσθητο, αυτό περνάει, όπως σας είπα, είναι χωματάκι. Εάν όμως δουν ότι συνεχίζει κάποιο πρόβλημα, πρέπει να απευθυνθούν απευθείας στους Δήμους, στις αρμόδιες υπηρεσίες του Δήμου. Και ο Δήμος, αν θέλει και τη βοήθεια τη δικιά μας, η ΕΙΔΑΠ, ευχαρίστω κανένα πρόβλημα. Να στείλουμε τα συνεργεία μας εκεί να παρεύουν. Άρα μπορεί και να απευθυνθεί και στην ΕΙΔΑΠ. Ναι, βεβαίως. Ωραία. Βεβαίως. Εντάξει. Πάντως λέμε ότι αν δεν είναι καφέ το νερό, από τους ελέγχους που έχετε κάνει εσείς μέχρι σήμερα, είναι μέσα στις προδιαγραφές της Ευρωπαϊκής Ένωσης το νερό. Δεν υπάρχει. Σας είπα, σύμφωνα και με δηλώσεις που έκανε ο Διευθύνων Σύμβουλος, σε όλες οι δειγματοληψίες που έχουν πάρει, το νερό είναι μέσα στα διεθνή ευρωπαϊκά πρότυπα. Σαφές. Που μας έχουν δώσει και το νερό. Σαφές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σινιώρη. Εγώ, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Και καλή συνέχεια σε όλο τον κόσμο. Καλή συνέχεια, καλή δουλειά. Γεια σας.